μάτια και αρχίζουνε να γελάνε. Εμείς λέμε δεν ξεχνώ και επιμένουμε. Τα χρόνια περνάνε και εμείς περιμένουμε. Να βρουνε λύσεις, πολιτικοί απομιμήσεις. Τρέφοντας τον εαυτό μας με ψευδαισθήσεις. Πανταγυρεύοντας ένα ηγέτη δανεικό. Με υποσχέσεις αβύχιστες σαν το τιτανικό. Μας λένε το καλό μας σε αυτό να δείξουμε. Ακόμα λίγο θα τα κατεβάσουμε. Να μας πηδήξουνε τι μας λένε, τι θένε. Γιατί κλαίνε, τι θένε επιτέλους. Μήπως αυτή για μας είναι η αρχή του τέλους. Περιμένοντας τους ξένους να μας ελευθερώσουνε. Την ελευθερία στα χέρια να μας δώσουνε. Πόσα χρόνια πρέπει να περάσουν για να καταλάβουμε ότι από μόνοι πρέπει να αναλάβουμε. 365 μέρες το χρόνο σκέφτομαι. 365 τρόπους για να σε ελευθερώσω. Ακόμη κι αν χρειαστεί να πολεμήσω.